Τι κοινό έχουν οι mobile apps και το internet marketing? Είναι βιομηχανίες δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ξέρετε τι άλλο έχουν κοινό? Την ευκαιρία! Καλώς ήρθατε στην Olympic Idea, τη μεγαλύτερη χαμηλού κόστους επιχειρηματική ευκαιρία στο ίντερνετ, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα να εξοικονομήσουμε χρήματα από τα πάντα, αλλά και να κερδίσουμε χρήματα από τα πάντα. Η Olympic Idea είναι μια εξαιρετικά οικονομική εφαρμογή κόστους $28 το μήνα με 2 ξεχωριστές λειτουργίες. Την Olympic Discounts, που δίνει στους χρήστες πρόσβαση σε εκπτώσεις που προσφέρουν επιχειρήσεις από όλους τους χώρους, σε όλα τα είδη, και την Olympic Deals, που δίνει πρόσβαση σε ειδικές προσφορές που πολλές φορές είναι ακόμη και κάτω από το κόστος. Είδη σούπερ μάρκετ, ταξίδια, υπηρεσίες υγείας, διασκέδαση, εστίαση, ένδυση, δώρα, είδη διακόσμησης, υπηρεσίες και πολλά ακόμα είναι μερικά μόνο παραδείγματα των χώρων στους οποίους ανήκουν οι επιχειρήσεις που προσφέρουν εκπτώσεις στα μέλη μας. Με τόσες πολλές εκπτώσεις και το πιο κερδοφόρο οικονομικό πλάνο που έχει δημιουργηθεί ποτέ, δεν είναι περίεργο που πολλοί ειδικοί αποκαλούν την Olympic Idea τη μεγαλύτερη ευκαιρία σήμερα για το μέσο άνθρωπο. Όμως, όσο εντυπωσιακό και αν είναι το προϊόν, η ευκαιρία είναι ακόμα μεγαλύτερη. Με ένα πρωτοποριακό 3x8 Force Matrix, από το οποίο μπορείς να κερδίσεις χρήματα ακόμα και αν δεν εισάγεις κανένα, με payout που πλησιάζει το 90% και ένα έτοιμο σύστημα internet marketing που βρίσκει αυτόματα υποψηφίους από όλο τον κόσμο, η επιτυχία είναι ευκολότερη από ποτέ. Πώς λειτουργεί το Force Matrix? Το Matrix ξεκινά με 3 και μας πληρώνει μέχρι και 8 επίπεδα βάθους. Εκτός από τα χρήματα του Matrix, η ιδέα πληρώνει επίσης matching bonuses μέχρι 50% σε όλες τις προσωπικές συστάσεις, ένα απίστευτο και πρωτοποριακό appreciation bonus που σου δίνει τη δυνατότητα να μην ξαναπληρώσεις ποτέ, απλά συστήνοντας 3, αλλά και να έχει σημαντικό εισόδημα, ακόμη και με μικρή ομάδα, ένα εντυπωσιακό car bonus και πολλά bonus ηγεσίας. Αλλά ας δούμε τις αμοιβές αναλυτικά. Ξεκινώντας, έχετε 3 κενές θέσεις συνδεδεμένες κατευθείαν με εσάς, που μπορούν να συμπληρωθούν είτε από μέλη που θα συστήσετε εσείς, είτε από μέλη που θα συστήσει κάποιος πάνω από εσάς, όποιος προλάβει πρώτος. Το σύστημά μας δηλαδή ανταμείβει όσους αποφασίζουν να ξεκινήσουν άμεσα. Εξαιτίας του Matrix πληρώνεστε ακόμα και για ανθρώπους που δεν εισάγατε και που δεν προήλθαν από εσάς, δηλαδή για ανθρώπους που τοποθέτησαν στο Matrix σας μέλη πάνω από εσάς. Κάθε θέση που συμπληρώνεται ανοίγει 3 νέες κενές θέσεις που μπορούν να συμπληρωθούν είτε από εσάς, είτε από την ομάδα σας, είτε ακόμα και από τη γραμμή αναδοχής σας. Και κάθε θέση σας πληρώνει $1 ανεξάρτητα από το ποιος εισήγαγε το νέο μέλος. Μπορείτε να κερδίσετε χρήματα μέχρι και το 7ο από τα 8 επίπεδα του Matrix, ακόμα και αν δεν εισάγετε ποτέ κανένα. Δηλαδή, ακόμη και χωρίς εγγραφές, θεωρητικά δικαιούστε εισόδημα μέχρι $3.279 το μήνα, αρκεί να ξεκινήσετε με την ετήσια συνδρομή και να συμπληρωθεί πλήρως το Matrix σας. Για να γίνει ακόμα καλύτερο, εισάγοντας 3, όποτε και να γίνει αυτό, γίνεστε μέλη του Get 3 Be Free Club και δεν ξαναπληρώνετε ποτέ συνδρομή. Απίστευτο, έτσι! Ξεκινάτε την επιχείρησή σας και απλά εισάγοντας 3 δεν θα ξαναξοδέψετε ποτέ τίποτα. Το πιο σημαντικό όμως είναι ότι δίνετε ένας βραχυπρόθεσμος στόχος στην ομάδα σας που δημιουργεί ορμή από τη μία αλλά και σταθερότητα από την άλλη. Μία από 3 συστάσεις μπορούν να κάνουν όλοι και από εκεί και πέρα να συμμετέχουν εντελώς δωρεάν. Για την 4η, 5η, 6η εγγραφή και ούτω καθεξής δικαιούστε επιπλέον appreciation bonus. Για κάθε προσωπική μας σύσταση δηλαδή δικαιούμαστε $7 το μήνα. Οπότε, για κάθε μέλος που συστήνουμε και διατηρούμε, αυξάνουμε το εισόδημά μας κατά $7. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός στο πόσα μέλη μπορούμε να συστήσουμε και στο πόσα $7 θα δικαιούμαστε κάθε μήνα. Όπως είπαμε, έχουμε και matching bonuses. Εισάγοντας 3 προσωπικά γίνεστε bronze και κερδίζετε 10% matching bonus από τα μέλη που έχετε συστήσει προσωπικά. Δηλαδή κερδίζετε επιπλέον από ό,τι θα κερδίζατε το 10% των εισοδημάτων που έχουν εκείνοι από το Matrix. Εισάγοντας 6 γίνεστε ασημένοι και το matching bonus διπλασιάζεται. Γίνεται 20%. Επίσης ξεκλειδώνει και το 6ο επίπεδο του Matrix. Silver μπορείτε να γίνετε και χωρίς να συστήσετε κανένα, απλά επιλέγοντας το τρίμηνο πακέτο. Εισάγοντας 10, γίνεστε πλατινένοι και κερδίζετε 30% matching bonus. Επίσης ξεκλειδώνει και το 7ο επίπεδο του Matrix. Πλατινένοι μπορείτε να γίνετε και χωρίς να συστήσετε άτομα, απλά επιλέγοντας το ετήσιο πακέτο. Όταν συστήσετε 20, γίνεστε ζαφύρι και εκτός από το ότι το matching bonus γίνεται 40%, ξεκλειδώνει για σας και το 8ο επίπεδο του Matrix.
Έτσι το εισόδημα που θα κερδίζετε μόνο από αυτό το μπόνους, αν γεμίσει πλήρως το Matrix, είναι $9.840 το μήνα. Για το σοβαρό δίκτυο τύπου θα συστήσει 50 ή περισσότερους και πετύχει το επίπεδο του σμαραγδιού, το matching bonus γίνεται 50%. Και δεν έχουμε τελειώσει ακόμη. Το κερασάκι στην τούρτα είναι τα leadership bonuses. Κατακτώντας τον τίτλο του Ζαφυριού, δικαιούστε μπόνους ηγεσίας $1 σε όλη την προσωπική σας ομάδα. Δηλαδή σε όσους έχετε συστήσει εσείς, σε όσους έχουν συστήσει εκείνοι και ούτω καθεξής, σε άπειρο βάθος, μέχρι να βρεθεί άλλο Ζαφύρι. Τα μπόνους ηγεσίας δεν σταματούν ούτε στο 6ο, ούτε στο 7ο, ούτε στο 8ο επίπεδο, ούτε πουθενά. Γινόμενοι σμαράγδι δικαιούστε ακόμα $1 σε όλους όσους έχετε στην προσωπική σας ομάδα. Επίσης σε άπειρο βάθος, επίσης σταματώντας μόνο σε σμαράγδι του βάθους σας. Και το καλύτερο, το μπόνους αυτό λειτουργεί αθροιστικά στο μπόνους του Ζαφυριού. Δικαιούμαστε δηλαδή και τα δύο μπόνους. Για τον απόλυτο δίκτυο που θα γίνει διαμάντη συστήνοντας 100, υπάρχει ακόμα ένα μπόνους ηγεσίας του $1. Σωστά μαντέψατε. Το μπόνους αυτό το δικαιούστε σε όλη την προσωπική σας ομάδα και δεν σταματάει πουθενά, παρά μόνο σε διαμάντια του βάθους σας. Το δικαιούστε και αυτό σε άπειρο βάθος και σε άπειρο πλάτος. Και ναι, λειτουργεί επίσης αθροιστικά. Το διαμάντι δικαιούται και τα 3 μπόνους ηγεσίας. Αν αυτά δεν είναι αρκετά, θα σας αγοράσουμε και αυτοκίνητο. Με την Olympic Idea μπορείτε σύντομα να αποκτήσετε το αυτοκίνητο της επιλογής σας, ό,τι μάρκα θέλετε, ό,τι χρώμα θέλετε, ό,τι τύπο αυτοκινήτου θέλετε, από Mercedes μέχρι φορτηγό. Και μιλάμε για ένα πρόγραμμα $28, στο οποίο δεν ξαναπληρώνετε ποτέ, αν απλά εισάγετε 3. Κλείνοντας, θα πούμε 2 ακόμα λόγια για το προϊόν. Η Olympic Idea είναι η μόνη εταιρεία που δίνει τη δυνατότητα στους συνεργάτες της να συνδιαμορφώσουν το προϊόν και μάλιστα κερδίζοντας ταυτόχρονα χρήματα. Μια επιχείρηση πληρώνει μόνο €120 για όλη τη χρονιά, προκειμένου να συγκληθεί μαζί μας, δηλαδή για να διαφημιστεί και να αυξήσει τους πελάτες της. Δίνουμε τη δυνατότητα σε όλα τα μέλη να συστήσουν και επιχειρήσεις εκτός από μέλη. Για κάθε επιχείρηση που συστήνεται, δικαιούστε €60 αν είστε Silver και 100 από τα €120 αν είστε πλατινένιος του πάνω. Θυμηθείτε ότι Silver και πλατινένιος μπορεί κάποιος να γίνει και χωρίς εγγραφές, επιλέγοντας το τριμηνιαίο ή το ετήσιο πακέτο αντίστοιχα. Που σημαίνει ότι ακόμα και κάποιος που δεν έχει συστήσει κανένα μέλος μπορεί να κερδίζει τα 100 από τα €120 που πληρώνει κάθε επιχείρηση. Οπότε, αν σε μια περιοχή υπάρχουν πολλές επιχειρήσεις και μικρό δίκτυο, είναι πολύ εύκολο να κτιστεί δίκτυο. Αν υπάρχει δίκτυο και όχι επιχειρήσεις, είναι εύκολο να μπουν επιχειρήσεις, δημιουργώντας άμεσα κέρδη εκατοντάδων ευρώ ή και χιλιάδων. Η ιδέα στοχεύει στο να είναι η μεγαλύτερη ευκαιρία στον χώρο των επιχειρήσεων από το σπίτι, προσφέροντας ένα προϊόν που όλοι χρειάζονται σε εξαιρετικά χαμηλή τιμή, με εργαλεία ανάπτυξης δικτύου και προσέλκυσης επιχειρήσεων σε όλο τον κόσμο, εφαρμόζοντας το πιο κερδοφόρο οικονομικό πλάνο, σχεδιασμένο έτσι ώστε να δίνει πολλά χρήματα στα μικρά επίπεδα. Αν αυτή είναι η πρώτη σου προσπάθεια στη δικτύωση, αυτό είναι για σένα. Αν προσπάθησες στο παρελθόν και δεν κατάφερες ό,τι ονειρευόσουν, τότε αυτό είναι σίγουρα για σένα. Αν έχεις κερδίσει και κερδίζεις πολλά χρήματα από τη δικτύωση, τότε αυτό είναι οπωσδήποτε για σένα. Κάνε κλικ στο κουμπί που λέει Join και καλή αρχή!